παρθενογέννηση δεν υπάρχει στη μουσική. Όλα τα έχουν πει άλλοι πριν από εμάς. Εμείς απλά μπορούμε να φέρουμε στην επιφάνεια κάποια πράγματα που ή έχουν ξεχαστεί, αλλά που είναι στο σωστό κώδικα, να το πούμε έτσι. Ναι. Αυτό εγώ προσπαθώ και κάνω και προσέχω να φύγω όσο μου χρειάζεται, όσο μπορώ. Γιατί από ένα σημείο και μετά, αν περάσει την κόκκινη γραμμή, δεν είσαι πια στο χώρο σου, έχεις πάει κάπου αλλού που έχεις όλο το δικαίωμα να το κάνεις. Και πρέπει να το κάνεις να είναι απλό, ενώ σκέφτεσαι πολύ περίπλοκα. Εγώ δηλαδή σκέφτομαι πάρα πολλά πράγματα όταν γράφω ένα κομμάτι. Δεν είναι δηλαδή απλά. Γιατί το έχω κάνει και το άλλο. Δηλαδή να σηκώνομαι, έτσι έγραψε το όπα-όπα. Το όπα-όπα λέω. Μου ήρθε η λέξη σαν τον ουρανό, φαντάζεις, σαν τον ουρανό. Άλλη ωραίο, σαν τον ουρανό. Παιδί ήμουνα τότε. Και τι λένε μετά? Τι να πούμε, σήμερα που γιορτάζεις βρε μελαχρινό. Είχα λοιπόν ένα φίλο και μου λέει, και εσύ μελαχρινό μωρέ? Έχουμε αυτό το Γιώργο τον Κονιτόπουλο και συνέχεια λέει μελαχρινό. Ενώ δεν πειράζει, μελαχρινό.